Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαν. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω μια πάρα πολύ ωραία άσκηση, η οποία είναι πάνω σε σολ μινόρε και από την οποία θα μάθουμε να παίζουμε με αυτή την τεχνική που χτυπάμε την πρώτη χορδή ανοιχτή, ανάλογα με την τονικότητα που παίζουμε φυσικά. Εδώ θα παίζουμε την πρώτη χορδή, το ρε ανοιχτό, το οποίο μας κάνει, καθώς είναι από τις βασικές νότες της σολ μινόρε κλίμακας, και θα παίξουμε μετά μελωδία, θα αφήνουμε τη μελωδία, θα παίζουμε μία ανοιχτή και ξανά μελωδία. Θα σας το δείξω για να καταλάβετε. Πάντα κάτω πάνω η πένα, με την πρώτη πένα κάτω και θα δείτε. Ξεκινάμε με το πρώτο δάχτυλο στο πέμπτο τάστο που είναι το σολ. Μετά, αφού χτυπήσουμε τη ρε, ανοιχτή. Μετά σολ, λα, σι ύφεση. Ανοιχτή ξανά τώρα, ρε με την πένα κάτω. Ρε, λα, σι, ντο. Μετά ξανά ανοιχτή ρε. Ρε, σι, ντο, ρε. Και μετά ξανά ανοιχτή ντο. Συγγνώμη ρε. Ρε, ντο, ρε, μι. Και γυρίζουμε πίσω, αυτά που κάναμε πριν. Ανοιχτή. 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 Και τώρα θα πάμε φα δίεση σολ λα. Και από εδώ και μπρος είτε θα κάνουμε νέο κύκλο για να κάνουμε την άσκηση να διαρκέσει, είτε θα παίξουμε ένα σολ για να κλείσει η άσκηση. Αυτό που θα πρέπει να ακούγεται λοιπόν είναι αυτό. Στο πολύ γρήγορο, έτσι. Με πολύ εξάσκηση λοιπόν θα μάθει η πένα μας να αφήνει ανοιχτά και το αριστερό χέρι, και θα μάθουν να συγχρονίζονται σωστά, ούτως ώστε να μην κόβει την ανοιχτή το αριστερό μας χέρι ή να μην πέφτουν επενιές στον αέρα. Με πολλή μελέτη και αργά με μετρονόμο, και σιγά σιγά θα ανεβάσετε την ταχύτητα. Ελπίζω να σας άρεσε η ασκησούλα, περιμένω τα σχόλιά σας από κάτω. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε και θα τα πούμε σε κάποιο από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!